Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μιλήσουμε στο γιο μας. Γιατί γυναίκα το λες αυτό, δεν μιλιόμαστε με το παιδί? Όχι, δεν είναι αυτό, αλλά κοίτα το. Είναι η έκτη φορά από το πρωί που πηγαίνει στην τουαλέτα. Τι κάνει εκεί πέρα μέσα? Και τι κάνει στην τουαλέτα, πάει το παιδί, κόψιμο το έχει πιάσει. Τι κόψιμο, βρε άντρα μου, άλλο πράγμα κάνει αυτός εκεί πέρα μέσα. Γυναίκα με αυτά που λες, με ανησυχείς. Τι υπονοείς δηλαδή, ότι ο γιος μας έχει αρχίσει τα ναρκωτικά? Τα ναρκωτικά, βρε άντρα μου, κάνει κάτι εκεί πέρα μέσα περίεργο. Ξέρεις εσύ, ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω καθόλου τι κάνει και με ανησυχείς με αυτά που λες. Τι κάνει γυναίκα? Ξέρεις τι κάνει, άντρας είσαι κι εσύ. Άντε βρε, κάθομαι και σ' ακούω τόση ώρα για αυτό το πράγμα, με ενοχλεί σιγά το πράγμα. Τι σιγά το πράγμα, βρε άντρα μου, θα γίνει προβληματικό το αγόρι μας, θα τυφλωθεί. Άντε βρε που θα τυφλωθεί η ιστερικιά μάνα. Δεν τρέπεσαι, άντρας είναι. Όλοι οι άντρες ήμασταν όταν ήμασταν μικροί, όλο αυτό το πράγμα κάναμε. Ναι, γι' αυτό όταν μεγαλώσατε μετά γίνατε μαλάκες. Μαλάκες. Τέλος πάντων, φύγε εσύ τώρα και θα βρω εγώ κάτι να του πω. Άντε, άντε, φύγε. Να του μιλήσεις, Θα του μιλήσω, φύγε. Φύγε, ιστερικιά. Λοιπόν, παιδί μου, θέλω να σου μιλήσω για κάτι πολύ σημαντικό. Ορίστε πατέρα. Λοιπόν, θέλω να σου μιλήσω για τις πεταλούδες. Για τις πεταλούδες, ποιες πεταλούδες? Για τις πεταλούδες, για τον αρσενικό πεταλούδο Μπάμπη και για την θηλυκιά πεταλούδα Κέτη. Πατέρα, παίρνεις ναρκωτικά, ξεκίνησες? Έλα βρε αγόρι, μίλες σαν να άκουσε με και τα καταλάβεις. Λοιπόν, ξέρεις τι κάνει ο πεταλούδος μόλις βρεθεί με την πεταλούδα? Πώς δεν ξέρω, βρίσκουν μια λάμπα αναμένη και γυρνάνε γύρω-γύρω, κυνηγούνται. Ναι, ωραία. Και όταν κουραστούν μετά τι κάνουν? Μετά κάθονται πάνω στη λάμπα. Ναι βρε αγόρι μου, όταν σβήσει η λάμπα κάποια στιγμή θα σβήσει. Τι κάνουν μετά? Άμα σβήσει η λάμπα πάνε σε άλλη λάμπα. Δεν υπάρχει άλλη λάμπα. Τι λες ρε εσύ πατέρα, ο κόσμος μας είναι γεμάτος λάμπες και ηλεκτρικό ρεύμα να πούμε. Ναι βρε αγόρι μου, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Εμείς υποθετικά λέμε ότι δεν υπάρχουν άλλες λάμπες. Τι κάνουν λοιπόν αυτές οι δύο πεταλούδες? Κάνουν πορεία διαμαρτυρίας για να τοποθετηθούν παντού λάμπες. Δεν κατάλαβες, πάμε πάλι από την αρχή. Ο ελέφαντας Κώστας γνωρίζεται με την ελεφαντίνα Ντέζη. Τι κάνουν? Καλά, για πεταλούδες δεν μιλούσαμε τόση ώρα. Το ίδιο πράγμα είναι ρε αγόρι μου, τι κάνουν? Τι λες ρε εσύ πατέρα, είναι το ίδιο πράγμα? Δηλαδή το ίδιο σε πατήσει μια πεταλούδα και το ίδιο σε πατήσει ένας ελέφαντας? Θα μας τρελάνεις? Θα με σκάσεις αγόρι μου, δηλαδή προσπάθησα να καταλάβεις τι θέλω να σου πω. Ο Τίγρης Θανασάκης και η Τιγρούλα Μέρη θέλουν να κάνουν τυγράκια. Τι κάνουν? Φωνάζουν πελαργό. Πεθάναν οι πελαργοί. Τι λέτε εσύ πατέρα, το καλοκαίρι δεν με πήγε στη Μύκονο και είδαμε ένα πελαργό, να? Λοιπόν, σταματάει και όσο δεν με ξέρει, θα σου πω εγώ τι κάνουν. Λοιπόν, οι Τίγρης πηδάνε. Τις πεταλούδες. Όχι ρε παιδί μου, οι Τίγρης πηδάνε τις άλλες Τίγρης και κάνουν τυγράκια, μικρά τυγράκια. Δηλαδή όποιος πηδάει κάνει παιδάκια? Ναι. Δηλαδή ο κουκοδήμος που πηδάει καθημερινά το σκάμα είναι πολύ τεκνός. Όχι ρε παιδάκι μου, ποιος κουκοδήμος? Τα ζωάκια πηδάνε το ένα το άλλο, κατάλαβες? Τα πηδάνε το ένα το άλλο και κάνουν παιδάκια. Δεν έχουν χέρια να κάνουν αυτό που έκανες εσύ μες στην τουαλέτα. Γι' αυτό μιλάς τόση ώρα, πες το, μίλα ελληνικά έτσι πατέρα να καταλάβουν. Ναι βρε Ελίτη, γι' αυτό μιλάω, γιατί εγώ ήμουν στην ηλικία σου ποτέ δεν έκανα τέτοια πράγματα. Άσε μας ρε εσύ πατέρα, δεν ξέρω εγώ τι έκανες όταν ήσουν στην ηλικία μου, αλλά ξέρω τι κάνεις τώρα που είσαι στη δικιά σου ηλικία. Κάθε βράδυ εδώ σε αυτό το καναπέ μπροστά στο συνδρομητικό να πούμε που δεν σε παίρνει ο ύπνος. Εγώ τι κάνω? Εγώ κάθομαι και παρακολουθώ ταινίες ποιότητος αγόρι μου. Άσε ρε εσύ πατέρα τώρα, ταινίες ποιότητος, τις τσόντες τις λες ταινίες ποιότητος, άντε τώρα να μην μιλήσω. Για πρόσεχε καλά, σε παρακολουθώ, δεν σου επιτρέπω. Εσύ δεν μου επιτρέπεις, εγώ δεν σου επιτρέπω και πρόσεχε εσύ καλά να πούμε και για να τελειώνουμε. Αν τυχόν μέχρι αύριο δεν έχω στο δωμάτιό μου τηλεόραση συνδεδεμένη με το συνδρομητικό, εγώ έχω να δείξω σπάνιο φωτογραφικό υλικό στη μανούλα. Δες τι εννοώ? Πού την έχεις βρει αυτή ρε κολαπεδό? Που την έχω βρει, έχω κι άλλες πιο ζουμερές και από άλλες γωνίες καλύτερες, γιατί σου είπα όταν μεγαλώσω θα γίνω σκηνοθέτης. Λοιπόν, σκέψου και τα λέμε. Είπα κι εγώ ρε γαμώτο, κάθε φορά που βλέπω τσόντα το βράδυ αστράφτη. Αμάν!